Να τα καλόπαιδα τώρα. Θέλουν να φάνε, καταλάβατε. Θέλουν να φάνε. Να τους κι αυτός. Θέλει να φάει. Τι θα φάμε? Θα φάμε. Θα φάμε τώρα. Τι θα πάρω, για να δω εγώ, θα το πιάσω. Για πες. Κάτσε να δώσουμε εδώ τώρα στο φίλο μου. Καράκι το φίλο μου, να του δώσω εγώ το πάμε. Ωραίος. Ναι, μισό λεπτό, ορίστε. Πω, χορεύει. Νάτος, χορεύει, παιδιά, χορεύει. Παιδιά, χορεύει. Το βάλω εγώ τώρα το φίλο μου, ορίστε. Ορίστε. Εσύ τι κάνεις εδώ? Να το.